Ρατσιστές, τέλος. Είναι όλοι ρατσιστές. Να με έκασα λιγός. Δεν ρίξεις άλλα πολιτικά ψουγκά, μάξι μαλάκα, πρόσεχε. Βγάλ' το όλο εξίσου στον τύπο έτσι χράγκα. Καλύτερα στο δρόμο. Αμπρό, πάρτε εσύ όλο για να το έχω μετά έτσι ένα αρχικό από την αρχή. Να το σοβαραστείς. Περιμένε. Μπράβο Σαβαρός. Έτσι, ζούπα. Να μου φάει τις πατάτες μαλάκα. Ωραίος. Να με μην ψηλά αυτός. Βγάλ' το καπάκι από πάνω. Δεν να βγαίνει τόσο εύκολα. Όχι, δεν γίνεται. Τι είναι μαλάκα μέσα να το βάλεις για Έλα, ρίξε. Λοιπόν, το κάνω χωριό ρε μαλακί, όχι έτσι λέω στο χωριό. Βενζίνη και φωτιά στα τουρκικά ταμιά. Έτσι μα. Κάνω το κόμμα τώρα. Άντε ανεβάτω. Πρόσεχε μην Άλλο κάψεις. του μπάσταρ τη σημαία τη γραμμή. Πρόσεχε μην καείς την λύση. θέλουμε να κάνουμε. Φτάνει. Έλα ρίξε μία. Το γαμμένο εκεί. Να το. Πρόσεχε, να μην αρπάξεις. Μπάσταρδι. Άιντες ρε. Γαμίδια. Μπάσταρδι του. Πάρε και σπουδιά λίγο του γαμίδια. Τα και τι ώρα καείς. Πάει. Δεύτερη εκεί στόση. Αστέρτα, δεν καεί. Δεν καίσαι. Το μπάσταρδι μπαστέρι. Να το κάγει για τα ήταν κατηλιά το αστέρι. Για την άχουη. Όλοι θα καεί. Πλήρης. Τι μαλάκα.